Γεια σας, είμαι ο Αναστάσης και εσείς δεν με ξέρετε, θέλω να γίνω σκηνοθέτης και κάνω δουν τα βίντεο για να πω και ένα ποέμα. Και σήμερα θα πούμε για τη μουσική στις ταινίες. Τούτον, είναι το τούταρτο βίντεο σε σειρά με τα στοιχεία που χρησιμοποιούν στις ταινίες. Αν δείτε τα άλλα τρία, θα σας τα έχω δαμέ. Πριν ξεκινήσουμε, γράψτε μου κάποιο στα comments τι είδος μουσική σας αρέσει. Όχι τραγούδια, με λόγια δεν ξέρω εγώ, απλά μουσική. Του το βασικά εξηγεί και έναν περίπου τι είδος ταινίες σας αρέσει. Έχω τα πορεία. Αν θέλετε να μάθετε τι γίνεται και τα πίσω από τις αγαπημένες σας ταινίες, κάμε ρε subscribe και κάμε ρε την καμπανιλή να ενεργοποιήσει για να μην χάνετε τα βίντεο. Και έχετε και κανένα φίλο που να θέλει να μάθετε τα πράγματα, κάμε ρε το share. Η μουσική και γενικά ο ήχος είναι το πιο ισχυρό εργαλείο που έχει στη διάθεση του σκηνοθέτη. Θα σας δείξω δύο μικρές σκηνές, στην αρχή χωρίς ήχο, και μετά απλά θα αλλάξω τη μουσική για να δείτε πώς αλλάζω την αίσθηση. Και στο τέλος θα σας πω γιατί γεννήθηκε. Πάμε να δούμε την πρώτη. Wow, ναι! Oh, yeah. Είναι λογικό, αφού είναι η μουσική. Πάμε να δούμε την ίδια σκηνή, αλλά με μουσική. Πριν πούμε τίποτα άλλο, πάμε να δούμε την ίδια σκηνή, αλλά με διαφορετική μουσική. Μάνα μου ρε. Τώρα θα αλλάξει το νέμα μόνο με μουσική, να. Αλλά επειδή έχουμε και άλλα ήδη, πάμε να δούμε τη δεύτερη σκηνή χωρίς μουσική πρώτη. Εντάξει, τίποτε σπουδαίο. Πάμε να τη δούμε ξανά, αλλά με μουσική. Αν πάω για θυρατίνη σκοτώσει. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω με την κοπέλουα. Φαράζει να μας φορεί. Hello! Έχουμε κι άλλα στυλ ακόμα. Πάμε να το δούμε. Και τώρα να σας εξηγήσω πως πιστεύω εγώ πως γίνεται αυτό το πράγμα. Παλιά οι επιστήμονες έπιαναν ανθρώπους και βάλαν τους να βλέπουν άλλους ανθρώπους που κάνουν δραστηριότητες ή που κάνουν συναισθήματα με το πρόσωπο τους. Και γίνουν ελέγχαν τα κύματα των εγκεφάλων για να δουν πως λειτουργεί ο άνθρωπος όταν βλέπει συγκεκριμένα πράγματα. Και έβραν ότι όταν έβαλαν τον άνθρωπο να βλέπει κάποιον άλλο να γυμνάζεται, ενεργοποιούν το μέρος του εγκεφάλου που συνδέεται ή με τον μυ που γυμνάζεται ή γενικά με τους μυς. Σε έναν άλλο παράδειγμα, είναι όταν βάλει μια κοπέλα να χαμογελά, ενεργοποιούν το μέρος του εγκεφάλου με τα συναισθήματα. Και τούτο γίνεται γιατί ξέρουμε ότι μια χαμογελαστή φάτσα σημαίνει χαρά, ότι μια κατσουφιασμένη φάτσα σημαίνει θυμός, και ότι μια φάτσα μέσα στα χαμηλά σημαίνει πόνο. Έτσι είναι και με τη μουσική. Γιατί μάθαμε από τις ταινίες ότι μια χαρούμενη και χαλαρή ταυτόχρονα μουσική είναι για αισθησιακές σκηνές.
ενώ μια έντονη και γρήγορη μουσική είναι για σκηνές δράσεις. Και άμα να ακούμε τις μουσικές, ξέρουμε τι σημαίνει, γιατί έτσι μάθαμε. Το τελευταίο και να το ξέρω δεν έγραφα το σενάριο. Και εσείς αν μάθετε κάτι καινούργιο, να γράψετε μου καλό στα κόμμα. Τότε αν το βίντεο είναι η εβδομάδα. Αν σας άρεσε, κάνετε like. Και αν θέλετε να μάθετε τι γίνεται πίσω από τις αγαπημένες σας ταινίες, κάνετε subscribe. Συνεργοποιήστε την καμπανιλό για να μην χάνετε βίντεο. Και εσείς έτσι κανένα φίλο που θέλει να μάθει τέτοια πράγματα, κάνετε το share. Και ακόμα μια φορά ετοίμασα πριν να κλείσει η μπαταρία. Έχω τα περιέργεια, έχω τα απορία, έχω τα απορία. Φαντάζεσαι να θέλει να σκοτώσει. Από να είναι μου. Θα μείνω το ξενοδοχείο, αλλά μην δείτε τη μουσική. Με τζάλα. Ήδη. Γιατί ρε. Ακόμα μια φορά εγώ ετέγιωσα και εσείς συνεχίστε να βγάλετε βίντεο.